Σεβαστοί πατέρες, κύριε βουλευτά, κυρίες και κύριοι, σας καλωσορίζουμε στη σημερινή μας εκδήλωση, η οποία είναι συνδιοργάνωση της Ιεράς Μητροπόλεως και του Συλλόγου Ιεροψαλτών Νομού Πιερίας Όσιος Διονύσης ο Ενολείπων. Η συγκεκριμένη εκδήλωση έχει ως στόχο την εισαγωγή μας στη Μεγάλη Εβδομάδα και θεωρούμε ότι ο καταλληλότερος τρόπος είναι με το να θυμηθούμε μια σειρά από ύμνους της Αγίας και Μεγάλης Τεσσαρακοστής, της περίοδου η οποία έληξε χθες το βράδυ και η οποία είναι τόσο κατανυκτική και τόσο όμορφη από υμνολογικής απόψεως, που είναι και η καλύτερη εισαγωγή μας για την Εβδομάδα των Παθών που ακολουθεί, με απότερο στόχο την Ανάσταση του Κυρίου μας. Θα θέλαμε να ευχαριστήσουμε, εκπροσωπώντας τους συναδέλφους μου ιεροψάλτες που αποτελούν τον Βυζαντινό χορό του Συλλόγου μας, θα θέλαμε να σας ευχαριστήσουμε για την παρουσία σας, θα θέλαμε να ευχαριστήσουμε την Ιερά Μητρόπολη για την υποστήριξή της και θα θέλαμε να ευχαριστήσουμε και τον Πατέρα Σοκράτη και τον Ιερό Ναό των Αγίων Χριστοφόρου και Ευθυμίου που μας φιλοξενούν. Ευχόμαστε να απολαύσετε την σημερινή εκδήλωση και καλή Ανάσταση να έχουμε. Θα έρθει να μιλήσει ο Δημήτρης Παπαγιάννης, θεολόγος, μέλος του Συλλόγου Ιεροψαλτών, ο οποίος θα κάνει σχολιασμούς για τους ύμνους που θα ακολουθήσουν. Καλή Ανάσταση. Με τη χάρη και τη φιλανθρωπία του Θεού, το στάδιο της Αγίας και Μεγάλης Τεσσαρακοστής διανύσαμε, αγαπητοί αδελφοί, την ομορφότερη και πιο κατανυκτική εκκλησιαστική περίοδο στην οποία συνδελείται το μυστήριο της σωτηρίας του ανθρώπου. Αν και ζούμε σε έναν κόσμο σύγχρονο, με φανερά τα σημάδια της αντιασκητικής ζωής, όπου κυριαρχεί ο ατομοκεντρισμός και η ευδαιμονία, η Ορθόδοξη Εκκλησία επιμένει ανά τους αιώνες να διδάσκει και να προβάλλει την περίοδο της Μεγάλης Τεσσαρακοστής. Μία περίοδο με κύρια χαρακτηριστικά τον έντονο πνευματικό αγώνα, την νηστεία, την ελεημοσύνη, την εγκράτεια των παθών, την ταπείνωση, τη συγχώρηση, την προσευχή και η οποία σκοπό έχει να μας προετοιμάσει για την είσοδό μας στην Αγία και Μεγάλη Εβδομάδα, κατά την διάρκεια της οποίας θα βιώσουμε τα πάθη, τον Σταυρό του Ναζωραίου και θα μπορέσουμε να καταστήσουμε τον εαυτό μας κοινωνό της Αναστάσεως του Ιησού Χριστού. Όλο αυτό το διάστημα ζήσαμε βαθύτερα την δημιουργική και σωστική οικονομία του Τριαδικού Θεού. Συμμετείχαμε ενεργά στην λατρευτική ζωή της Εκκλησίας και διαπιστώσαμε τον κοινωνικό χαρακτήρα της πνευματικής ζωής, στην οποία δεν είμαστε σύνολα ατόμων, αλλά κοινωνία προσώπων. Κοινωνία προσώπων η οποία είναι συνδεδεμένη με την πηγή της κοινωνικότητας των Θεών. Την περίοδο αυτή ζήσαμε περισσότερο εκκλησιαστικά και πνευματικά και συναισθανθήκαμε το ποιοι είμαστε, πού βρισκόμαστε και προς τα πού κατευθυνόμαστε. Η πατερική διδασκαλία των ημερών που πέρασαν μας δίδαξε με τα συγγράμματα και την υμνογραφία την δυνατότητα την οποία έχουμε ως άνθρωποι να αναγεννηθούμε πνευματικά για να μπορέσουμε να εισέλθουμε στο χώρο της πραγματικής εν Χριστώ ελευθερίας, δηλαδή το κατ' εικόνα. Και μας βοήθησε να μην ξεχάσουμε πως είμαστε πλάσματα του Θεού με τελικό προορισμό την ένωσή μας με τον Δημιουργό, δηλαδή το καθομοίωση. Η Ορθόδοξη Εκκλησία σταδιακά μας εισήγαγε στη Μεγάλη Τεσσαρακοστή και η σημερινή της δομή είναι αποτέλεσμα μιας μακραίωνης λειτουργικής και θεολογικής εξέλιξης, η οποία οριστικοποιήθηκε γύρω στον 14ο αιώνα. Η προπαρασκευαστική περίοδος της Μεγάλης Τεσσαρακοστής
με την οποία ανοίγει το Τριώδιο, ξεκινά την Κυριακή του Τελών. Συνεχίζεται με την Κυριακή του Ασώτου και τελειώνει την Κυριακή της Απόκρεο. Το Τριώδιο έχει λάβει την ονομασία αυτή από το ομώνυμο εκκλησιαστικό βιβλίο, το οποίο περιλαμβάνει ύμνους θεολογικούς, δοξολογικούς και κατηχητικούς, οι οποίοι ψάλλονται στους ναούς κατά τη συγκεκριμένη περίοδο. Οι υμνογράφοι μέσα από τα κείμενα υμνούν και δοξάζουν. Γι' αυτό και δεν μπορούμε να τα θεωρήσουμε απλώς ως φιλολογικά, αλλά ως αναπόσπαστα στοιχεία της λειτουργικής ζωής και πράξης της Εκκλησίας. Οι κανόνες των καθημερινών ακολουθιών αυτής της περίοδου έχουν συνήθως τρεις οδές, σε αντίθεση με αυτούς του υπόλοιπου έτους, οι οποίοι έχουν εννέα οδές. Αυτός είναι και ο λόγος που το βιβλίο αυτό και κατ' επέκταση και η συγκεκριμένη χρονική περίοδος ονομάστηκαν Τριώδιο. Η υμνολογία των τριών πρώτων εβδομάδων του Τριωδίου πλέκεται γύρω από τις ευαγγελικές περικοπές, οι οποίες διαβάζονται κατά τη Θεία Λειτουργία. Η πρώτη, η Κυριακή του Τελώνου και Φαρισαίου, μας διδάσκει την αποφυγή του ψυχοκτόνου πάθους της υπερηφάνειας και την άσκηση της αρετής της ταπείνωσης. Γιατί κατά τον Άγιο Μάξιμο τον Ομολογητή, αρχή πάντων των παθών είναι η φιλαυτία, τέλος δε η υπερηφανία. Η δεύτερη, η Κυριακή του Ασώτου, μας διδάσκει την άμετρη αγάπη του Θεού, η οποία απαραίτητα προϋποθέτει την προσωπική μας ταπείνωση μπροστά στο Θείο Μεγαλείο. Την τρίτη Κυριακή, η Κυριακή της Απόκρεο, είναι αφιερωμένη στην Μεγάλη Κρίση και η Ευαγγελική περικοπή της φοβερής Δευτέρας Παρουσίας του Κυρίου μας βοηθάει να καταλάβουμε πως η θύρα του Παραδείσου θα ανοίξει μόνο για εκείνους οι οποίοι λαχταρούν τη σωτηρία και έχουν τη διάθεση να αγωνιστούν για αυτή. Ονομάζεται έτσι επειδή είναι η τελευταία ημέρα κατά την οποία επιτρέπεται να φάμε κρέας. Στο σημείο αυτό, η χοροδία μας, με χωράρχη τον καθηγητή της Βυζαντινής Μουσικής και πρωτοψάλτη του Ιερού Ναού που μας φιλοξενεί απόψε, κύριο Νικόλαο Ξάφη, θα μας παρουσιάσει τρεις ύμνους της πρώτης εκείνης περίοδου. Θα ακούσουμε τρία ιδιόμετα. Το «Μη προσευξόμεθα φαρισαϊκός αδελφή» σε ήχο πρώτο, το «Ο άσωτος Υιός» σε ήχο τέταρτο και το «Οποία ώρα τότε και ημέρα φοβερά» σε ήχο πλάγιο του Δευτέρου. Thank you.
ψαλόμενα αυτής της περιόδου έχουν η ύμνη του πεντηκοστού ψαλμού, της μετανοίας άνοιξόν μη πύλα ζωοδότα, της σωτηρίας εύθυνόν μη τρίβους Θεοτόκη και τα πλήθη των πεπραγμένων μη δεινών. Κοινό χαρακτηριστικό τους η μετάνοια. Παρακαλεί ο υμνογράφος και διαμέσου αυτού όλη η Εκκλησία να μας ανοίξει ο ζωοδότης Χριστός τις πύλες της μετανοίας, προκειμένου να βαδίσουμε τον δρόμο της επιστροφής μας προς τον Θεό. Τι σημαίνει όμως μετάνοια? Σημαίνει αλλαγή του τρόπου σκέψης μας, με αποτέλεσμα την αλλαγή του τρόπου της ζωής μας. Για την πίστη μας, η μετάνοια έχει περιεχόμενο οντολογικό και πνευματικό, γιατί πρέπει ο άνθρωπος να υπερβεί το εγώ του, το οποίο μέχρι σήμερα έχει πρωταγωνιστικό ρόλο στη ζωή του, να υπερβεί το βάρος των ενοχών του και να ενωθεί ξανά με τον Δημιουργό του. Αυτό όμως προϋποθέτει αγώνα. Αγώνα πνευματικό, και οι Άγιοι Πατέρες, παίρνοντας παραστατικές εικόνες από τη θύραφεν πραγματικότητα, την εξέφρασαν με εκκλησιαστικούς όρους. Μία από αυτές είναι η εικόνα του σταδίου, ένας τόπος διαχρονικά προσφυλής στους ανθρώπους, με έντονα παραβολικά και διδακτικά στοιχεία. Όπως τα κοσμικά αθλητικά στάδια δεν παίρνουν μέρος όλοι οι άνθρωποι, παρά μόνο οι αθλητές, έτσι και στο νοητό στάδιο του πνευματικού αγώνα του Τριωδίου παίρνουν μέρος μόνο οι αθλητές του Χριστού. Όλοι εκείνοι που βρίσκονται σε μία συνεχή εγρήγορση, σε αγωνιστικότητα και εισέρχονται στην Αγία αυτή περίοδο για να ξεπεράσουν τον αδύναμο πτωτικό εαυτό τους. Ο πνευματικός αγώνας δεν είναι αγώνας χωρίς κανόνες και μεθοδολογία, όπως ακριβώς και οι αγώνες στα κοσμικά στάδια. Πνευματικός αγώνας χωρίς αρχές, κανόνες και συγκεκριμένες μεθοδολογίες είναι ανώφελος, ίσως και επιζήμιος. Ας θυμηθούμε λοιπόν της μετανοίας άνοιξον μη πύλας σε ήχο πλάγιο του τετάρτου και το στάδιο των αρετών ηναίοκτε σε ήχο πλάγιο του πρώτου.
κατά το μέγα ελεόσου και κατά το πλήθος των ικτυρμών σου εξάλληψον. Σύμφωνα με την ιεροσολυμητική παράδοση, η δομή της Μεγάλης Τεσσαρακοστής ήταν διαφορετική από τη σημερινή. Η τρίτη Κυριακή των νηστειών αναφερόταν στο θέμα της μετάνοιας και για τον λόγο αυτό διαβαζόταν η Ευαγγελική περικοπή του Τελώνου και του Φαρισαίου. Ενώ η τετάρτη Κυριακή των νηστειών είχε ως Ευαγγελικό ανάγνωσμα την παραβολή του Καλού Σαμαρίτη, στην οποία τονίζεται η αγάπη για τον Θεό και η αγάπη για τον πλησίον, την οποία αγάπη εξισώνει με την αγάπη για τον εαυτό μας. Παράλληλα, δίνει ένα μοναδικό ορισμό για το ποιος είναι αληθινά ο πλησίονας. Είναι εκείνος στον οποίον ποιούμε έλεος, δηλαδή δείχνουμε ευσπλαχνία και ελεημοσύνη. Ας βιώσουμε μέσα από την μελωδία των ύμνων τι ζητά από εμάς ο Χριστός. Ατενίσε το όμα σε ήχο πλάγιο του Τετάρτου και ομοιώθην Χριστέ σε ήχο πλάγιο του Πρώτου. Thank you.
η πρώην πόρνη διεξήγαγε ασκητικό αγώνα. Έτσι πέταξε πέρα την αδυναμία της και με γενναιότητα αντιστάθηκε εναντίον του διαβόλου. Τώρα, τιμημένη με το βραβείο της νίκης